με τα πρώτα εξαρτήματα έτσι, της φορεσιάς, τα λευκά εξαρτήματα. Λοιπόν, έχει φορέσει στα πόδια, όπως βλέπουμε, μάλινες μπέτσφες. Προς τα κάτω τσαρούσια, τα οποία είναι καφέ χρώμα με μαύρες φούντες. Και κάτω από τα γόνατα οι βουδέτες, οι οποίες είναι διακοσμητικές και να σπάει η μονοτονία του λευκού, έτσι στα πόδια. Οι βουδέτες βλέπουμε ότι αποτελούνται από κορδόνι μπροστά και φούντες πίσω. Μετά προς τα πάνω ο Γενίτσαρος φοράει την κοντέλα, η οποία κοντέλα είναι πουκάμισο, φαρδιμάνικο πουκάμισο, άνοιξε λίγο το χέρι σου έτσι, βλέπουμε εδώ. Και στις άκρες και στα μανίκια και στο γιακά υπάρχουν διακοσμητικά έτσι, κεντήματα, τα οποία λέγονται, είναι τεχνική μάλλον ψαροκόκαλο. Είναι παλιά έτσι τεχνική κεντήματος. Λοιπόν, ακριβώς από κάτω από την κοντέλα, από το πουκάμισο δηλαδή, είναι τα μανικάκια, τα οποία είναι πλεκτά και κρύβουν τα χέρια του χορευτή. Ωραία, κατεβάζουμε και ξεκινάμε τώρα το ντύσιμο με τη φουστανέλα. Η φουστανέλα αποτελείται σχεδόν από 400 φύλλα. Όταν λέμε σχεδόν, είναι ανάλογα με τη σωματική διάπλαση του καθενός. Η φουστανέλα αποτελείται από τριγωνικά φύλλα, τα οποία λέγονται λαγκιόλια. Το υλικό του, το ύφασμα είναι χασές, είναι λευκός χασές, ανωτέρας ποιότητας, έτσι, για να μην μένουν λεκέδες και όλα αυτά. Λοιπόν, η φουστανέλα δένεται από πάνω, βλέπουμε με στιθούρι, είναι τυράντες οι οποίες την κρατάνε στην ευθεία και ωραία τεντωμένη. Να πούμε ότι είναι μακεδονική φουστανέλα σε σχέση με τη στεροελαδίτικη, η οποία ήταν κάτω από το γόνατο. Αυτή είναι μια σπιθαμή πάνω από το γόνατο. Και στην οποία βέβαια μπαίνει ζώστρα, η οποία κρατάει καλά τεντωμένη ολόκληρη τη φουστανέλα. Κατήγε από εδώ. Άσου παίξει μετά. Λοιπόν, τώρα θα πάρουμε και τη ζώστρα. Βλέπουμε πάνω η ζώστρα ότι αποτελείται από πολλά κοσμήματα, η οποία κοσμεί έτσι πάνω τη φουστανέλα πολλές αλυσίδες, τόκες, φιλαράκια. Στη μέση κράτα, από εκεί και άλλα από την άλλη. Βλέπετε εσείς παιδάκια από εκεί όλα. Ο γενίτσαρος πρέπει να σφιχτεί πολύ καλά και αυτό είναι το σημαντικότερο και το πρώτο κομμάτι έτσι που κάνουμε όσον αφορά το σφίξιμο, γιατί θα κρατάει όλη μέρα, θα φοράει όλη μέρα τη φορεσιά και πρέπει να είναι έτσι αρκετά σταθερή. Θα δείτε και μετά και το ράψιμο που εμπεριέχει όλο το ντύσιμο. Πρέπει να είναι όλα δεμένα και σταθερά πάρα πολύ καλά. Ισιώνουμε από κάτω τη φουστανέλα για να σχηματίζει ένα ωραίο έτσι κυκλικό σχήμα. Να πούμε ότι το έθιμο που θα παρακολουθήσουμε έχει τις ρίζες του βαθιά στους αιώνες. Βέβαια δέχτηκε μια μετάλλαξη στην εποχή της τουρκοκρατίας, όταν το 1704 ήρθε τουρκικό απόσπασμα εδώ στην Άουσα να κάνει παιδομάζωμα. Έτσι είναι, παιδιά, το αστείο φαίνεται. Δεν χωράμε. Άνοιξε. Ποιος είσαι, Πανούλου? Τι θέλετε? Ελάτε απ' την άλλη. Απ' την άλλη, έλα κάτω. Λοιπόν, το 1704 λοιπόν ήρθε τουρκικό απόσπασμα στην Άουσα να κάνει παιδομάζωμα. Οι Ναουσαίοι δεν έδωσαν κανένα παιδί στους Τούρκους και με αρχηγό τον καπετάν Ζήση Καραδίμου βγήκαν αντάρτες στο βουνό. Πολεμούσαν επί ένα χρόνο στο βουνό
Και μέσα σε ένα χρόνο μάλλον, όλη αυτή η ομάδα των ανταρτών εξολοθερεύτηκε από αστέρια Γκέγκιδων Τούρκων. Ήταν οι ειδικές δυνάμεις των Τούρκων. Είχε στείλει ο Καμακάμις από τη Βέρεια ειδικό στρατό και τους εξολόθρευσε όλη αυτή την ομάδα. Έτσι το 1705, τον επόμενο χρόνο δηλαδή, οι Ναουσόοι θέλοντας να τιμήσουν όλη αυτή την κίνηση που έγινε για τη ελευθεριά, ντύθηκαν με αυτές τις φορεσιές, ντύθηκαν τσολιάδες, γιατί ήταν η επίσημη φορεσιά της Ελλάδας, και πάνω στο τζολιά προσαρμόστηκε το γυλαίκο με τα σημικά, η πάλα, το οποίο είναι το κυρίως όπλο των ανταρτών, και ο πρόσωπος. Θα τα δούμε αυτά στην πορεία. Έτσι λοιπόν ντύθηκαν με αυτά τα ρούχα, έτσι, με αυτές τις φορεσιές, και βγήκαν και χόρεψαν στους δρόμους και τις πλατείες της Νάουσας. Το δρομολόγιο από τότε μέχρι και σήμερα παραμένει αναλύωτο και είναι ακριβώς το ίδιο. Τηρείται με πίστη, υπάρχουν τα μπουλούκια, υπάρχει αρχηγός, υπάρχει ιεραρχία. Οι παλιότεροι μένουν πίσω στο μπουλούκι, τα μικρά παιδιά δεν φορούν πρόσωπο, πρόσωπος φοριέται από 16 χρόνων και πάνω. Και από τότε μέχρι και σήμερα δεν έχει αλλάχτεί τίποτα στο έθιμο. Γι' αυτό και λέγεται και δρόμενο. Να πούμε ότι το δρομολόγιο είναι τα όρια της παλιάς Νάουσας, τα όρια της παλιάς πόλης. Αφού μαζευτούν οι γενίτσαροι, περνάνε ένας προς έναν, μαζεύονται από τα σπίτια, οι μεγάλοι γενίτσαροι. Κοντά σε αυτούς πάνε και περίοικοι που έχουν τα μικρά παιδιά. Και αφού μαζευτούν όλοι, μαζεύονται, συγκεντρώνονται σε ένα σημείο το οποίο χωρίζουν τα μπουλούκια. Η περιοχή εκείνη λέγεται Παλιά Λαϊκή Αγορά. Έτσι λοιπόν, αφού χωριστούν τα μπουλούκια, αφού χωριστούν λοιπόν τα μπουλούκια, παίρνουν το κάθε μπουλούκι τον αρχηγό του και από εκεί και πέρα πηγαίνει να πάρει την άδεια από το δήμαρχο, τον τότε Τούρκο Μουντήρη. Έτσι, Μουντήρη είχε Νάουσα, Καϊμακάμι είχε Βέρεια. Ανώτερο βαθμό, ανώτερη πόλη. Να ρωτήσω λιγάκι. Όλα τα μπουλούκια, ας πούμε, είναι από την αρχή χωρισμένα. Δηλαδή, όχι, είναι χωρισμένα για το μάζεμα. Ναι. Μετά ξαναχωρίζονται πάλι. Μαζεύονται όλοι μαζί, βρίσκονται όλοι μαζί. Δηλαδή, είναι χωρισμένα 5 μπουλούκια, ναι, και μαζεύονται βάσει τοποθεσίας. Ναι. Δηλαδή, οι πιο κοντινοί κάνουν ένα μπουλούκι. Ναι. Οι άλλες γειτονιές κάνουν άλλο μπουλούκι. Και μαζεύονται και χωρίζονται όλοι μαζί εκεί πέρα σε αυτή την παλιά λαϊκή αγορά. Έτσι. Λοιπόν, ανεβαίνει ο αρχηγός πάνω στο δημαρχείο, έτσι, αφού ζαλίζονται όλοι και προσκυνάνε τον τότε Τούρκο δηλαδή, και τώρα τον δήμαρχο. Ανεβαίνει ο αρχηγός στο δημαρχείο και παίρνει την άδεια από τον δήμαρχο μαζί με την ύφη. Σηκώνει το πρόσωπό του συγκεκριμένο αρχηγός και λέει: Δήμαρχε, ζητώ την άδεια να χορέψει τον πουλούκι μου στους δρόμους και τις πλατείες της πόλης. Ο δήμαρχος δίνει την άδεια. Ο τότε Τούρκος έβλεπε στο πρόσωπο τον χορευτή, και αφού δεν ήθελε να κάνει κάτι κακό, ας πούμε, στους Τούρκους, του έδινε την άδεια. Να πούμε ότι οι Τούρκοι φοβόνταν αρκετά όλο αυτό, επειδή είχαν τις πάλες. Έτσι. Είχαν δηλαδή τα σπαθιά, είχαν τα όπλα μαζί τους και έπρεπε να δώσει άδεια σε έναν χορευτή που τον ήξερε κιόλας. Έτσι. Να πούμε ότι μέχρι την απελευθέρωση της Νάουσας το 1912 κατέβαιναν αντάρτες από το βουνό και με την ευκαιρία του εθήμου ενσωματώνονταν μέσα στα μπουλούκια για να δουν τους δικούς τους ή να μαζέψουν χρήματα, τρόφιμα και όλα αυτά για να συνεχιστεί ο αγώνας. Έτσι. Μπορεί εκείνη η ομάδα που είπαμε στην αρχή να εξολοθερεύτηκε, αλλά συνεχίστηκε όλη αυτή η ανταρσία ανεπίσημα. Έτσι. Υπήρχε πόλεμος δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια. Ωραία. Να συνεχίσουμε μάλλον με το γυλαίκο, το οποίο είναι ίσως από τα σημαντικότερα κομμάτια της φορεσιάς. Όπως βλέπουμε αποτελείται από πολλά κέρματα. Παλιότερα βάζανε κομμάτια από λαμαρίνες ή σίδερα ή οτιδήποτε έβρισκαν. Τώρα βάζουμε κέρματα και κυρίως παλιά κέρματα. Βλέπουμε ότι όλα τα εξαρτήματα της φορεσιάς είναι αρκετά στενά.
πρέπει να είναι εφαρμοστά όλα πάνω στο γεννήσαρο για να τον κρατάνε όλη μέρα σταθερό και να μην τον κουράζουν. Το γυλαίκο ζυγίζει γύρω στα 7 κιλά. Αλλά επειδή ισομοιράζεται σε όλο το σώμα του το βάρος, δεν φαίνεται όλο αυτό το βάρος, δεν κρέμεται δηλαδή από τους ώμους. Βλέπουμε ότι έχει δύο δεσίματα, ένα είναι πάνω στον αριστερό ώμο και το άλλο κάτω από την αριστερή μας χάλη. Είναι με ειδικές κόψεις, σιδερένιες, έτσι πρέπει να είναι σταθερό. Λοιπόν, βλέπουμε πάνω στο γυλαίκο με τα σημικά διάφορα κοσμήματα, έτσι, τα οποία είναι και θρησκευτικά, είναι φυλαχτά δηλαδή. Ο σταυρός συγκεκριμένα, στο αριστερό στήθος, στην καρδιά. Υπάρχει το στρόγγυλο φυλαχτό, υπάρχει το τετράγωνο φυλαχτό. Τα περισσότερα, σχεδόν όλα τα φυλαχτά είναι κούφια, έχουν καπάκια και χρησιμεύαν, είχαν και πρακτικό σκοπό. Δηλαδή, βάζανε μέσα σημειώματα ή τα μετέφεραν κατά την Ανταρσία, έτσι, κατά τον πόλεμο, οι αρχηγοί ή οι βοηθοί των αρχηγών. Στα άλλα φυλαχτά, αν θέλεις Βόλη, γύρνα λίγο μετά. Στα υπόλοιπα φυλαχτά, όπως το τετράγωνο, υπάρχει και σε αυτό καπάκι, είναι η λεγόμενη μπαρουτιέρα. Αυτοί βάζανε δηλαδή μέσα μπαρούτι. Αλυσίδες κοσμούν πάνω από το γυλαίκο και φυσικά η πλάτη. Γίνω ανοίγω και από εδώ, να σας δουν και τα υπόλοιπα παιδιά. Η πλάτη, στην οποία μπαίνουν ασημένια κοσμήματα, ή παλιά ή καινούρια, κατά βάση ασημένια. Τώρα αυτό το συγκεκριμένο είναι η λεγόμενη παϊατζίδα, δηλαδή η αράχνη. Αν δείτε, αυτό σχηματίζει την αράχνη, δηλαδή είναι το κεφάλι, το σώμα και τα πόδια της αράχνης που κυκλώνουν γύρω-γύρω την πλάτη του γεννήτσαρου. Αν θέλεις γίνονται και από πίσω να το δουν και τα υπόλοιπα παιδιά, βλέπετε από εδώ είναι το κεφάλι με το σώμα και τα πόδια της αράχνης που αγκαλιάζουν εδώ την πλάτη. Ωραία, προχωράμε προς τα κάτω. Μετά το γυλαίκο μπαίνει το σελάχι, το οποίο αποτελείται από πολλά στρώματα δέρματος. Είναι στρώματα καθαρού δέρματος. Μέσα στο σελάχι, το σελάχι μάλλον χρησιμοποιείται σαν αποθηκευτικός χώρος, έτσι. Για οτιδήποτε πράγματα όπως χρήματα, παλιότερα βάζανε και κουμπούρια και μαχαίρια και όλα αυτά. Και τα έκρυβαν από πάνω με το μαφέσι. Είναι το μεταξωτό μαντίλι, το οποίο θα το βάλουμε ακριβώς από πάνω από το σελάχι. Στο σελάχι βλέπουμε πάνω και πολλές αλυσίδες, έτσι. Η ζώστρα που είπαμε πριν ότι δεν είναι τη φουστανέλα πίσω, οι αλυσίδες της κρέμονται μέχρι τη μέση. Από εκεί και μετά συνεχίζονται οι αλυσίδες με το σελάχι για να φαίνεται έτσι ένα ομοιόμορφο κυκλικό διάκοσμο. Είναι αρκετά εντυπωσιακή έτσι φορεσιά. Το 1997 ψηφίστηκε ως από τις καλύτερες φορεσιές σε όλο τον κόσμο. Είχε πάρει μέρος στη Γαλλία σε ένα φεστιβάλ και ήταν διάφορες φορεσιές από την Αφρική, από την Ασία και ψηφίστηκε ως η καλύτερη και πιο πρακτική έτσι φορεσιά, η οποία δεν είναι folklore, έτσι. Ολόκληρο το έθιμο είναι μια αληθινή ιστορία, η οποία ξετυλίγεται από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα, όπως είπαμε πριν, από το 1704 μεταλλάχτηκε έτσι στην τελική του μορφή, όπως το βρίσκουμε τώρα, και συνεχίζει ακλόνητο. Βέβαια χρειάζεται για να το διαφυλάσσουν το έθιμο, να το τηρούν όπως το βρήκανε, για να μην αναλύωτο για τα επόμενα χρόνια. Ωραία, να βάλουμε και το πρώτο ζωνάρι, βάλτε. Βάλτε, τι κάνετε. Καλά, γυράτε. Όχι, αυτό, φέρνα το μέσα πρώτα αυτά. Και μετά... Λοιπόν, όπως βλέπουμε τώρα μπαίνει και το ζωναράκι. Είναι και αυτό μεταξωτό μαντήλι. Από μπροστά το ζωναράκι πρέπει να κρύβει ό,τι υπάρχει πίσω. Γι' αυτό και το βάζουμε μπροστά από μέσα από το σελάχι και πίσω θα βγει και θα κρύψει
όλους τους κόμπους και τα ραψίματα που έχει πάνω ο χορευτής. Ωραία, αυτό είναι το μαφέσι που λέγαμε, το μεταξωτό μαφέσι. Δες λίγο ακριβά. Εντάξει, είναι μαζεύει. Ωραία. Αφού τελειώσει ο γενίτσαρος με όλα τα εξαρτήματα της φορεσιάς, θα ξεκινήσει μετά το ράψιμο. Όπως είπαμε, πρέπει να είναι όλα πολύ σταθερά για να κρατάνε όλη μέρα. Ήδη ξεκινήσαμε από τις 8.30 ώρα το ντύσιμο και θα τελειώσει όλος ο χορός το δρόμενο, δηλαδή γύρω στις 10 το βράδυ. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να είναι σταθερά όλα δεμένα πάνω. Σωστό. Άνοιξε το μου. Το τελευταίο κομμάτι των κομψημάτων είναι το Γιορτάνι, το οποίο είναι γυναικείο κόσμημα και στέκεται πάνω στο λαιμό του γενίτσαρου. Ένα κλικ πιο κάτω. Έτσι, όταν λέω γυναικείο κόσμημα, πέρασε στο γενίτσαρο, δηλαδή για μόνο για διακόσμηση, έτσι, δεν συμβολίζει κάτι. Είναι άντρας ο οποίος δίνεται με γυναικεία ρούχα και συμβολίζει την ύφη η οποία πηγαίνει μαζί με τους συνοδούς. Είναι η νύφη λοιπόν η οποία μαζί με τους συνοδούς αποτελεί ολόκληρο το πουλούκι. Ωραία. Λοιπόν, η νύφη έχει αρκετά μεγάλη τσέπη. Μπορούμε να το δείξουμε κιόλας εδώ σε αυτό το σημείο. Λέω ότι έχει αρκετά μεγάλη τσέπη γιατί η νύφη στο τέλος εισπράττει ό,τι παίρνει όλο το πουλούκι. Δηλαδή όλα τα χρήματα, τα τρόφιμα στο μεγάλο φουστάνι, παλιότερα έτσι, τα όπλα. Τα κρύβαν οι νύφες από κάτω έτσι, και τα έδιναν μετά στους αντάρτες για να βοηθηθούν για τον αγώνα, για την ελευθεριά. Λοιπόν, είδαμε από κάτω το μεσοφόρι, το οποίο είναι λευκό ύφασμα. Στο ύψος του γόνατου, όπως βλέπουμε, στο μεσοφόρι πάνω κρατάει μια υποδοχή η οποία έχει σιδερένιο σύρμα εδώ ακριβώς στο ύψος του γόνατου, για να κρατάει το φουστάνι έτσι αρκετά ανοιχτό. Από πάνω από το μεσοφόρι βλέπουμε τραχηλιές, οι οποίες είναι φτιαγμένες στο χέρι με τσιγκελάκι. Από μέσα από τις τραχηλιές η νύφη φοράει το μαντίλι με τα φλουριά. Αυτό το μαντίλι λέγεται σαλιάρα με τα φλουριά. Και ακριβώς από πάνω είναι το φόρεμα. Κυρίως μεταξωτά υφάσματα, τα οποία έχουν χαρούμενα χρώματα και πολύχρωμα έτσι, και έντονα χρώματα, κυρίως με λουλούδια, σχήματα και γενικά της χαράς δηλαδή και του γάμου. Όπως βλέπουμε δυο στρώσεις τραχηλιές από πάνω, όλα είναι φτιαγμένα στο χέρι και κεντυμένα. Εδώ βλέπουμε πάλι πάνω στην τραχηλιά την τεχνική ψαροκόκαλο. Είναι η τεχνική χιαστή, δηλαδή όταν παίρνουμε το κορδόνι για να το δέσουμε, το πιάνουμε χιαστή. Αυτό σημαίνει το ψαροκόκαλο. Δένεται πάνω το κορδόνι με χιαστή. Βλέπουμε και πουλιες πάνω στην τραχηλιά. Δένεται αρκετά καλά η νύφη και ράβεται, γιατί πρέπει και αυτή να είναι σταθερή καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας. Η αποστολή της νύφης είναι να πάει μαζί με τον αρχηγό
να ανέβει πάνω στο δημαρχείο για να πάρει την άδεια. Η νύφη δεν βγάζει ποτέ το πρόσωπό της, έτσι. Μόνο στην τελευταία πλατεία μαζί με τους γενίτσαρους, στα λόγια. Στο δημαρχείο μετά την άδεια θα χορέψει το μοναδικό τραγούδι το οποίο είναι για γυναίκες, η Μακρινίτσα. Είναι γυναικείος χορός, το οποίο χορεύουν οι ναουσές, οι πολίτες ναουσές και η νύφη του Μπουλουκιού. Η νύφη θα δούμε σε αντίθεση με τον γενίτσαρο, ο οποίος χαιρετάει βγάζοντας τα στήθια του δεξιά, σηκώνοντας τα χέρια ψηλά και κουνώντας έτσι εδώ τα στήθια του. Η νύφη χαιρετάει σκύβοντας και παρακαλώντας να πούμε λίγο για το δρόμενο, αυτό που θα δείτε τώρα. Τώρα κατεβαίνοντας θα περάσετε από το δημαρχείο, θα δείτε τα μπουλούκια να παίρνουν την άδεια. Αφού παρακαλάνε πρώτα, είπαμε ότι ο αρχηγός ανεβαίνει πάνω στο δήμαρχο και μόλις πάρει την άδεια βγαίνει στο παράθυρο και κάνει νόημα στο ζουρνά να αλλάξει ο σκοπός. Έτσι από το ζαλιστό που παίζει μέχρι τότε ξεκινάνε οι πατινάδες. Η πρώτη πατινάδα είναι κάτω στη Ρόιδο, η οποία πατινάδα και χορεύουν οι γενίτσαροι με το μαντιλάκι στο χέρι, κατά αυτόν τον τρόπο. Η πατινάδα είναι χορός που παίζεται στο δρόμο, δηλαδή που περπατάμε. Γι' αυτό και βγαίνει και η πατινάδα η λέξη από το ρήμα πατινάρο, δηλαδή γλιστράω πάνω στο δρόμο. Έτσι. Βγαίνουν τα μαντιλάκια δηλαδή, χορεύουν οι γενίτσαροι και μετά στην επόμενη πατινάδα, το σπότε παλικάρια, βγαίνει η πάλα. Η πάλα από τα σπαθιά και με αυτόν τον τρόπο έτσι ξεκινάει ολόκληρο το έθιμο. Ωραία, τώρα βάζουμε και τη ζώστρα. Αυτό είναι και αυτό μεταξωτό ύφασμα, το οποίο έχει και κρόσια και θα δέσει πάνω, θα δέσει φιχτά πάνω τη μέση. Λοιπόν, αυτό το μπουλούκι ξεκινήσει έτσι με ολόκληρο το δρομολόγιο. Σταματάει στα τριώδια. Τριώδη λέγεται ο δρόμος που συναντιέται τρεις οδούς. Έτσι, 3-4 οδούς. Λέγονται τριώδια αυτά, οι πλατείες. Εκεί πέρα οι περίοικοι χορεύουν από κάθε γειτονιά, χορεύουν πρώτοι, κυρίως ατομικούς χορούς οι μεγάλοι και ομαδικούς χορούς οι μικροί. Η τελευταία πλατεία είναι τα λόνια, στα οποία βγαίνει ο πρόσωπος και ξεκινάει από εκεί ένα ξέφρενο γλέντι, οι οποίοι μπορούν να μπουν όχι μέσα στα μπουλούκια απ' έξω και πολίτες, να χορεύουν δίπλα στο μπουλούκι. Κυρίως παλιοί γιαννίτσαροι στείνουν χορό, στείνουν δηλαδή κύκλο και χορεύουν. Λοιπόν, αυτό είναι και το κολάνι, το μοναδικό κόσμημα που έχει η νύφη. Λέγεται και πόρπη, έτσι το βλέπουμε όλοι. Αποτελείται από τη ζώνη, η οποία φτιάχνεται από βελούδο και έχει σάκρες και ντύματα, κορδόνι με και ντύματα. Δένεται γύρω-γύρω από τη μέση. Βλέπουμε ότι πιάνεται με έναν πύρο το κολάνι, έτσι, και κρατάει σφιχτά τη μέση του χορευτή. Γύρνω κιόλας. Γύρνω το πίσω. Και το μαντίλ εδώ στα δεξιά. Λοιπόν, αυτό είναι και το γυλαίκο της νύφης. Λέγεται λιμπαντή ή λιμπαντέ. Φτιάχνεται από κόκκινο βελούδο.
Και στις άκρες του πάλι και στο γιακά, γύρω μπροστά και στις άκρες των μανιών έχει πάλι κέντημα, έτσι, χρυσό κέντημα. Λοιπόν, αυτό είναι το πρόσωπο της νύφης. Έτσι, το βλέπετε. Βλέπουμε από μέσα ότι αποτελείται από μάλινο σκουφί. Υπάρχει μέσα και το τούλι. Γύρω από το πρόσωπο έχει κεντυμένα λουλούδια και πάνω στο σκουφί. Από πίσω χύνεται το τούλι και κορδέλες, πολύχρωμες κορδέλες. Για τον πρόσωπο να πούμε ορισμένα πράγματα. Και ο αντρικός πρόσωπος και ο γυναικείος φτιάχνονται από καθαρό κερί μέλισσας. Ωραία, εγώ σου. Λοιπόν, φορά τα θέλεις. Ο πρόσωπος εδώ στο γυναικείο, στην ύφη, βγαίνει, ούτως ώστε αύριο, τη Δευτέρα δηλαδή, να φοράει η μπούλα μόνο γύρω τα λουλούδια και να βγαίνει μπροστά του το τούλι. Εντάξει είναι. Ωραία, έτοιμος. Αυτή είναι η νύφη. Μόλις φτάσει στο μπουλούκι, θα παίζει ο ρυθμός ζαλιστός, έτσι. Και η νύφη θα βγει στην πόρτα, θα σκύψει 3 φορές, θα κατέβει το σκαλί, θα κάνει 3 φορές το σταυρό του και από εκεί και μετά θα πάρει χέρι τους γονείς του, τους δικούς του, την οικογένειά του και θα συνεχίσει, θα σωματωθεί μέσα στο μπουλούκι για το χορό. Ωραία. Βγάλω το τώρα. Έχουμε ακόμα. Ωραία. Το βγάλουμε τελείως. Ναι. Πάμε για τα σκάση. Ωραία. Να πούμε λίγα πράγματα για το πρόσωπο. Φτιάχνεται από καθαρό κερί μέλισσας. Βάφεται, βλέπουμε από πίσω πώς είναι ο πρόσωπος. Το βλέπουμε εδώ όλοι. Είναι γύψινο το καλούπι στο οποίο φτιάχνεται. Στη μέση έχει χοντρό πανί, καραβόπανο και μέσα και έξω αλήφεται με λιωμένο κερί. Λοιπόν, αυτός είναι ο πρόσωπος. Τα χρώματά του είναι συμβολικά. Έχει ξεκινήσει το μπουλούκι, πρώτα θα ανέβει προς τα πάνω και μετά θα κατέβει από εδώ, έτσι μην βιάζεστε. Τα χρώματά του είναι συμβολικά, το λευκό, το κόκκινο χρώμα, το κίτρινο βαράκι που υπάρχει στο μέτωπο. Η διαφορά του αντρικού προσώπου σε σχέση με το γυναικείο είναι στα μάγουλα και στο μουστάκι. Τα μάγουλα, αν δούμε τον αντρικό, δώστε μου και αυτό να το δείχνω, το ταράβουλο. Όχι, δεν είναι. Λοιπόν, αυτό είναι το αντρικό, αυτό είναι το ταράβουλο. Έτσι, τα βλέπουμε για τα δυο, βλέπουμε και τις διαφορές που υπάρχουν στα μάγουλα και πάνω στο πρόσωπο ράβεται το μουστάκι, το οποίο είναι φτιαγμένο από λογουρά. Είναι δηλαδή κόβουμε την ουρά του αλόγου και την τυλίγουμε, έτσι αυτό, αν θες κράτο Νίκο. Την τυλίγουμε λοιπόν την ουρά, το κάνουμε τσιγγελωτό προς τα πάνω, για να συμβολήσει και την παλικαριά των Αωσαίων ότι δεν φοβόντουσαν τους Τούρκους, έβγαιναν και τελούσαν το έθιμο κανονικά και ακλόνητη. Λοιπόν, το ταράπουλο είναι 4 μέτρα ύφασμα, το οποίο δένεται περίτεχνα πάνω σε κάθε χορευτή, στο κεφάλι κάθε χορευτή. Βλέπουμε ότι αποτελείται από πολλούς κόμπους, 4 μέτρα ύφασμα και φτάνει σε αυτή τη μορφή. Το βλέπουμε δηλαδή πόσο κοντό είναι. Οι κόμποι αυτοί λέγονται τουράδες, οι οποίοι τυλίγουν το κεφάλι γύρω-γύρω σφιχτά, για να κρατάει έτσι δεμένο καλά. Στις άκρες βλέπουμε ότι υπάρχουν φουντάκια, έτσι.
στα χρώμα κυρίως του ταράμπουλου. Το ταράμπουλο αποτελείται από... είναι 4 μέτρα ύφασμα είπαμε, το οποίο χωρισμένο είναι σε 3 λωρίδες. Βλέπουμε εδώ το σύνορο που σχηματίζει η λωρίδα και ράβεται μεταξύ τους οι λωρίδες αυτές πάλι με τεχνική ψαροκόκαλο. Είναι αυτό το χιαστή που είπαμε, εδώ το βλέπετε πιο καθαρά από όλα. Έτσι. Αυτό είναι το ταράμπουλο. Εγώ λέει, είσαι έτοιμος? Έλα λίγο να φορέσεις και εσύ το ταράμπουλο να σε δουν τα παιδιά. Λοιπόν, φόρο να θες. Έχουν περισσότερες φωτογραφίες από όλα. Ωραία. Και ο γενίτσαρος είναι έτοιμος. Βλέπουμε από πίσω από τη μέση πώς έχει ραφτεί και βλέπουμε και τη φωλιά που σχηματίζει το ταράμπουλο για να φαίνεται το κόσμημα της πλάτης. Γύρνα και από εκεί αν θες. Σιγά. Και ο γενίτσαρος και η νύφη είναι έτοιμοι. Μπορείτε αν θέλετε να βγείτε φωτογραφίες με τα παιδιά. Μπορείτε αν θέλετε να ψωνίσετε και κάποια αναμνηστικά που φτιάχνουμε. Φτιάχνουμε αντίγραφα είτε κέρινα είτε από γύψο, διακοσμητικά, από εδώ και αντιπροσωπευτικά έτσι της νάουσας και του προσώπου κυρίως. Δημήτρη, έλα πάλι το γυλαίκο στον μικρό. Ναι. Δείξω να δείξει έτσι. Να κόψεις τη διακή ένα κορδόνε. Έτσι να το σκόσουμε. Πάμε. Τώρα μάλιστα. Έλα, δεν μου λες πού είστε. Βγάζει τον κόκο. Πήγαμε στην Κοζάνη. Έχουν ανοίξει εσέ. Τελείς. Ποιος είναι πιο μεγάλος τώρα? Ποιος είναι πιο μεγάλος? Και οι δύο. Πόσο είναι ο μικρός? Πόσο είσαι κοκό, 4,5, 4? Σήμερα γινόμαστε 5. Ανέβηκαν από εδώ, ανέβηκαν πάνω, πήγαν από εδώ και φεύγουν τώρα λόγια. Στο Δημαρχείο τι ώρα θα πάμε? Το Δημαρχείο θα είναι κατά τις 11.30 νομίζω θα ξεκινήσει το πρώτο. Περίμενε. Φτάσω να τραβήξω. Όχι, περίμενε, τι λένε για ας τους να ακούν να μιλάνε. Να μιλάνε αυτοί, εμείς να τους ακούμε. Μπράβο σου. Άκου καλέ. Το λάστιχο από πού? Όχι, θα μπει. Από πάνω. Ναι. Τι είπες? Μπαίνει όμως. Άστο να βάλω εγώ Κώστα. Έτσι. Δεν σφίγγει καθόλου αυτό? Όχι, έτσι. Να πάνε τα παιδιά να τραβάνε. Είσαι εντάξει? Βάτω μέσα το ποδηδόκι. Για πες τώρα. Γίνα λίγο έτσι. Γίνα. Έλα, μπήκε. Πάτε ρε μέσα. Κάτσε. Όχι, την ξύλο είναι για πρόβες. Ναι, εκείνη κάναμε πρόβλημα. Ζήλοι για πρόβες. Καλά, ναι. Καλή. Πάμε, πάτα. Κάτσε ρε εσύ είσαι τώρα. Τέλειο. Θωμά, κοίταξε με λίγο να φύγω. Θωμά, κοίτα τη μαμά λίγο. Μπράβο που καμαρώνεις. Μπράβο. Έλα, δύο. Έλα, εκεί θα κοιτάτε. Πουλάκι, εκεί. Γεια κόκο. Έλα και εσύ ρε Γιώργο, άιντε. Ψηλά το κεφάλι. Κάτι σαν το απόγευμα. Γιώργο, τι είπαμε, πάρε δε Τσαπ, τι πείστε? Μωράκια. Τα μέσα είναι ρε μάλλον. Α, τη σειρά μας είναι. Άιντε. Μπράβο. Έτσι. Άσε μάλλον συνεχεύω. Κάπου δεν φτάσω πάλι. Όπα.
Λάθος αυτός που έρχεται τώρα εδώ. Πράσινο το μαντήλι. Όχι, πράσινο.
σιγά, πιο σιγά. Να το πούν από ένα την κολόνα και πάμε. Έτσι να το πούν και πίσω. Άντως, και να πούν πίσω. Πολύ, όπως είπα. Πολύ. Εντάξει το νου. Θα βγάλω το πρόσωπο.
είστε? Κώστα, πώς να ανοίξουν. Προχωρεί τώρα. Ναι. Κάτω ρε. Έλα γόλι!
Γόλι. Σπαθιά, πιάτσε σπαθιά. Τσέκα, ρε, και πιάτσε σπαθιά.